Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε πάλι μαζί εδώ στο thecook.gr. Σήμερα θα φτιάξουμε πάρα πολύ νόστιμους και εύκολους κουραμπιέδες. Για να ξεκινήσουμε και να φτιάχνουμε τη συνταγή μας θα χρειαστούμε τα εξής υλικά. Οπωσδήποτε χρειαζόμαστε αλεύρι, ζάχαρη άχνη, αμύγδαλο, baking powder, βούτυρο και ένα σφινάκι κονιάκ ή μαύρο ρούμι, αν προτιμάμε. Να ξεκινήσουμε και να περάσουμε στην εκτέλεση. Έχουμε τα αμύγδαλα. Να σας πω για τα αμύγδαλα ότι είναι καλό να τα αγοράσουμε ομά και να τα ψήσουμε εμείς ελαφρώς στο φούρνο στους 170 βαθμούς για 10 λεπτά, ούτε 10 λεπτά. Και αν θέλουμε να τα αφήσουμε ολόκληρα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και ολόκληρα. Αν θέλουμε να τα σπάσουμε μπορούμε, αφού κρυώσουν λίγο, να τα πάρουμε σε μία λαδόκολλα που έχουμε εμείς εδώ, να τα αδειάσουμε μέσα. Αυτό θα κάνουμε και εμείς για να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Να πάρω λίγο τη ζάχαρη αυτή, δεν θα μας χρειαστεί. Να πάρουμε ένα πλάστη ή ένα μπουκάλι αν δεν έχουμε πλάστη. Μπορούμε να πάρουμε και ένα μπουκάλι χοντρό και απλά να τα πατήσουμε έτσι εδώ λίγο με δύναμη. Δεν χρειάζεται να σπάσουν πάρα πολύ. Ωραία, τα αμύγδαλά μας λοιπόν είναι έτοιμα. Και για να συνεχίσουμε θα βάλουμε το βούτυρο με τη ζάχαρη άχνη και το λικέρ στο μίξερ να χτυπιούνται μέχρι να γίνουν μια αφράτη κρέμα. Θα πάρουμε λοιπόν τη σπατουλίτσα μας να αδειάσουμε το βούτυρο μέσα στο μίξερ. Το βούτυρο είναι καλό να το έχουμε βγάλει αρκετή ώρα πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τους κουραμπιέδες, να το έχουμε βγάλει από το ψυγείο, έτσι ώστε να έχει μαλακώσει και να έχει πάρει θερμοκρασία δωματίου. Αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να χτυπηθεί πολύ πιο εύκολα. Όπως είπα και στην αρχή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δύο διαφορετικά είδη βουτύρου. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φρέσκο βούτυρο αγελάδος και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και βούτυρο εγωπρόβιο ή σκέτο κατσικίσιο. Θα δώσει πολύ πιο ωραίο άρωμα. Θα ρίξουμε μέσα και τη ζάχαρη. Και θα βάλουμε να χτυπηθούν μέχρι να γίνουν μια αφράτη κρέμα. Μέχρι αυτά λοιπόν να χτυπηθούν και να γίνουν μια αφράτη κρέμα, εσείς θα δείτε την κάρτα με τα υλικά που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε αυτούς τους υπέροχους κουραμπιέδες εδώ στο thecook.gr και σε λίγο είμαστε πάλι μαζί. Έχουμε δει την κάρτα με τα υλικά που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε τους υπέροχους κουραμπιέδες εδώ στο The Cook. Εν τω μεταξύ το βούτυρο έχει χτυπηθεί, έχει αφρατέψει αρκετά και γι' αυτό το λόγο και εμείς το έχουμε σταματήσει και θα το βγάλουμε. Να το φέρουμε εδώ μπροστά να σας δείξουμε τη συνέχεια της συνταγής μας. Έχουμε λοιπόν σπάσει τα αμύγδαλα νωρίτερα που σας δείξαμε. Εδώ έχουμε το baking powder που και αυτό θα το προσθέσουμε μέσα στο βούτυρο που έχουμε χτυπήσει με τη ζάχαρη άχνη και το κονιάκ. Και επίσης θα προσθέσουμε το αλεύρι και θα προσθέσουμε και το θρηματισμένο αμύγδαλο. Αυτά λοιπόν τώρα όλα μαζί θα τα ζυμώσουμε με το χέρι μας απαλά και θα τα κάνουμε ένα ζυμάρι. Μπορεί να μας φαίνεται στην αρχή
ότι είναι λίγο σφιχτό, αλλά να ξέρετε ότι ο κουραμπιές όσο πιο πολύ ζυμώνεται η ζύμη του, τόσο πιο ωραία γίνεται αφράτη και μαλακιά. Βλέπουμε λοιπόν ότι ζυμώθηκε πολύ ωραία το ζυμάρι μας, έγινε ένα πάρα πολύ ωραίο ζυμάρι, ούτε πολύ σφιχτό, ούτε και πολύ μαλακό. Και σε αυτό το σημείο θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε τους κουραμπιέδες μας. Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε να πάρουμε ένα ταψάκι που θα τους τοποθετήσουμε και κάνουμε τους κλασικούς κουραμπιέδες, δηλαδή μικρά στρογγυλά μπαλάκια. Αυτά φουσκώνουν λίγο, όχι πάρα πολύ, οπότε δεν χρειάζεται να τους κάνουμε και πάρα πολύ μεγάλους, το μέγεθος το επιλέγουμε εμείς. Και το σχήμα βέβαια. Το πιο εύκολο είναι να κάνουμε ένα μπαλάκι, το πατάμε εδώ και εδώ και τους βάζουμε στο ταψί μας. Να σας πω ότι μπορείτε να κάνετε, να απλώσετε επάνω στον πάγκο σας το ζυμάρι, να το κάνετε ένα φύλλο με το πλάστη πάχους περίπου ενός πόντου και με το κουπάτ, αν έχετε διάφορα σχέδια, αστερία, φεγγάρια, να κόψετε και να κάνετε τέτοιους κουραμπιέδες. Εμείς έχουμε επιλέξει να κάνουμε το κλασικό παραδοσιακό σχήμα που είναι αυτές οι υπέροχες μπουκίτσες. Προσπαθούμε να έχουν όλες οι μπουκίτσες μας το ίδιο πάχος, να μην έχουν πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, γιατί αυτό στο ψήσιμο θα μας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή αν είναι ένα μικρό και ένα μεγάλο, τα μεγάλα θα είναι ομά και τα μικρά θα είναι καμένα. Οπότε επιλέγουμε ένα περίπου, προσπαθούμε να έχουμε ένα σχέδιο, ένα μέγεθος. Συμπληρώνουμε λοιπόν το ταψί μας και θα το βάλουμε στο φούρνο, ακόμα ένα θα πάρει και να βάλουμε και ένα στη μέση. Πολύ εύκολη συνταγή και πολύ απλή και πάρα πολύ νόστιμοι κουραμπιέδες. Αξίζει να τους δοκιμάσετε, να μυρίσει το σπίτι σας υπέροχα από το βούτυρο. Συμπληρώσαμε λοιπόν το πρώτο ταψάκι μας. Η συνταγή αυτή που θα σας δώσουμε θα βγει περίπου ένα 250 σε βάρος. Θα το ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 160 βαθμούς, 150 με 160 αναλόγως στο φούρνο που έχουμε πόσο δυνατός είναι, για 25 με 30 λεπτά. Τους βλέπουμε, δεν θέλουμε να πάρουν πάρα πολύ σκούρο χρώμα. Μόλις αρχίσουν λίγο και παίρνουν ένα χρωματάκι, καφέ, είναι έτοιμοι. 20 με 25 λεπτά στους 160 βαθμούς, 150 με 160. Να βάλουμε λοιπόν και το χρόνο μας. Ψήνονται οι κουραμπιέδες μας, τους βγάζουμε να τους βάλουμε στη ζάχαρη να τους ολοκληρώσουμε. Πλησιάζουμε προς την ολοκλήρωση της συνταγής μας. Ο χρόνος που χρειάζεται για να ψηθούν οι κουραμπιέδες που έχουμε βάλει στο φούρνο έχει περάσει, 30 λεπτά χρειάστηκαν. Να τους ξεφουρνίσουμε και να σας τους δείξουμε. Να προσθέσουμε, να βάλουμε το άλλο ταψάκι που έχουμε. Βλέπετε, δεν χρειάζεται να ψηθούν και να πάρουν πάρα πολύ χρώμα. Όταν αρχίζουν και παίρνουν λίγο χρώμα είναι έτοιμοι. Θα τους αφήσουμε 5-6 λεπτά λίγο να καθίσουν, να πέσει λίγο η θερμοκρασία τους από το φούρνο και θα τους βάλουμε στη ζάχαρη άχνη για να τους ζαχαρώσουμε. Να πάρουμε εδώ που έχουμε ένα μπολάκι, έχουμε βάλει μέσα τη ζάχαρη άχνη και ένα δίσκο που θα τους τοποθετήσουμε. Να πάρουμε και μία λαβίδα
για να ρίχνουμε τις κουραμπιέδες μας μέσα στην ζάχαρη. Μπορούμε να τα αφήσουμε να κρυώσουν και τελείως και να τα βάλουμε στη ζάχαρη κρύα. Αλλά και έτσι ζεστά που είναι, πάλι μπορούμε να τα βάλουμε στη ζάχαρη και να πω ότι είναι και καλύτερα έτσι ζεστά, γιατί θα κολλήσει πολύ καλά η ζάχαρη επάνω. Θα ανακατέψουμε και με ένα κουτάλι απαλά, να μην τα σπάσουμε. Μόνο θα πρέπει όταν είναι ζεστοί και τους βάλουμε στη ζάχαρη άχνη, όταν θα τους βάλουμε στην πιατέλα για να τους αποθηκεύσουμε, δεν πρέπει να βάλουμε καπάκι μέχρι να κρυώσουν τουλάχιστον τελείως. Γιατί από την θερμοκρασία θα βγάλουν υγρασία και η ζάχαρη δεν θα είναι ωραία. Ας βάλουμε καλύτερα το χέρι μας. Φαίνονται υπέροχοι και σίγουρα είναι υπέροχοι. Θα βάλουμε και άλλους μέσα στη ζάχαρη. Κρυώνουν αρκετά γρήγορα. Δεν τα ρίχνουμε όλα μαζί μέσα στο μπολ μας, γιατί θα σπάσουν. Είναι ευαίσθητοι οι κουραμπιέδες, πάνε πολύ εύκολα, ειδικά όταν είναι ζεστοί. Να βάλουμε ακόμα λοιπόν μία σειρά από αυτούς τους υπέροχους κουραμπιέδες που φτιάξαμε σήμερα εδώ στο thecook.gr. Θα ρίξουμε και λίγο ζάχαρη άχνη από πάνω. Αυτό λοιπόν για σήμερα, φίλες και φίλοι. Αυτή ήταν η υπέροχη συνταγή που φτιάξαμε. Κάναμε κουραμπιέδες εδώ στο thecook.gr. Μέχρι την ερχόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να είστε όλοι καλά. Όπως είπα και πριν, θέλω να τους φτιάξετε, να τους δοκιμάσετε και περιμένω τα σχόλιά σας στο info@thecook.gr. Επίσης, τα σχόλιά σας τα περιμένω και στο Facebook, στη σελίδα μας, στη σελίδα του The Cook. Κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook, ακολουθήστε μας στο Twitter, δείτε μας στο κανάλι μας στο YouTube. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, να βλέπετε όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν. Μέχρι την ερχόμενη φορά θα τα ξαναπούμε μια καινούργια συνταγή. Καλή επιτυχία σε ό,τι φτιάχνετε. Γεια σας.